Και hello guys! Άλλο ένα επεισόδιο Brawl Stars. Αυτό θα είναι το δεύτερο επεισόδιο. Ναι. Και είναι μαζί μας σε όλα τα επεισόδια. Λογικά θα είναι και ο αγαπημένος μας Chris Proilas ή αλλιώς Χρήστος. Δεν μας ακούει. Πάλι δεν μας ακούει. Γεια σας. Ω, νάτος! Μίλησε! Ου, ναι. Ου. Λοιπόν, θα παίξουμε λίγα ματσάκια να φτάσουμε 150 κυμπελάκια και σε κανένα... Και το βράδυ μπορεί να κάνω κανένα άλλο βίντεο, μήπως και φτάσω. Και το βράδυ θα κάνω κανένα βιντεάκι, είναι να φτάσουμε τα 200 κυπελάκια. Εκτός αν θέλετε να φτάσουμε σήμερα. Εάν θέλετε να φτάσουμε τώρα 20 κύπελα. Εάν θέλετε να φτάσω τώρα κύπελα. Και να κάνω, τότε να ανεβεί αυτό το βίντεο να κάνω αμέσως κι άλλο, πείτε μου στα σχόλια. Οκ. Καλά, όχι ότι το βλέπει κανένα στο βίντεο, αλλά εντάξει. Όχι, συγγνώμη που με περιμένεις. Πες πώς γνωριστήκαμε. Από ένα live. Από ποιο live όμως? Mbappé live. Όχι, νομίζω. Το Mbappé God νομίζω. Ναι, το Mbappé God. Ναι. Καλό. Μπαμ! Πω, καλός. Ναι, και σε έκανα εγώ follow και μετά με κάνεις εσύ follow back. Και μου είπες εσύ το Brawl Stars σου, πώς το λένε, γίναμε φίλοι. Και κάποια στιγμή μπήκα στην club που ήσουν και εσύ. Ή μπήκες εσύ στην club που ήμουν? Σε ποιο κλάδο στο... Εσύ μας. Ναι, είχα μπει στην club σου. Α, όχι! Είχες μπει στην club του Boten Official και από εκεί πέρα μιλάγαμε. Και σε ρώτησα εάν έχεις Snapchat και μου λέει, γιατί κάποια στιγμή μου είπες εσύ ότι με παίρνει κάποιος τηλέφωνο. Και λέω δεν θα είναι πολύ μεγάλος για να παίζει Brawl Stars. Snapchat λογικά θα έχει. Και εκεί είναι που σε ρώτησα αν έχεις Snapchat και από τότε έχουμε μείνει έτσι. Το θυμάσαι? Το θυμάσαι? Το φάγαμε. Προχώρα! Βάρα! Βάρα! Τι κάνεις ρε? Χάνουμε τη αιτία σου. Επίσης παιδιά, όσοι θέλετε κάντε μια εγγραφή να φτάσουμε το στόχο μας, τους 100 subscribers, και να κάνετε και ένα follow τον Χρήστο εδώ πέρα, ή αλλιώς Chris Proilas. Ένα follow στο TikTok, λέγεται Chris Proilas, όπως το λένε και εγώ κάποιες φορές. Ναι, και όσοι θέλετε μπορείτε να πάτε να τον κάνετε ένα follow, να φτάσετε τους 500 followers. Ναι, αυτό. Λολ, ωραίος. Ο δικός μας ο Μόρτης είναι μέτρος. Σπαμέρ! Σπράουτ σπαμάρεις όλη την ώρα. Κάνε ulti, έχει hyper αυτός. Εγώ δεν έχω ulti. Ρε! Έλα κάνε! Μπράβο ρε Μόρτι. Το βάλαμε.
και 100 κύπελα. Oh my god. Oh my god. Γενικά guys, μπορείτε να δείτε, εάν θέλετε να παίξουμε και άλλα παιχνίδια πείτε μου. Μπορούμε, αν θέλετε, παίζουμε Free Fire, μπορούμε να παίξουμε ό,τι θέλετε. Θα κάνω και βίντεο σύντομα Free Fire, το οποίο πολλοί δεν το ξέρετε, θα σας το πω όμως. Κάτσε γιατί μου λέμε. Όχι το Fortnite, να το πούμε έτσι. Είναι σαν το Fortnite, όπως το είπε εδώ ο Χρήστος. Θα πάρεις κλάνση. Να. Οκ, εντάξει. Μπομπιά στα κοκαίνια. Περιμένουμε να μπούμε. Εμείς όσο περιμένουμε να μπούμε, κάντε μια εγγραφή, ένα like, ένα comment, δεν τα ξέρετε αυτά. Εντάξει, το είπα 2 φορές, το ξέρω αυτό. Δεν θέλω να σας πρίζω ρε παιδιά να κάνετε εγγραφή, αλλά και εγώ θέλω την εγγραφή. Ένα κουμπάκι είναι, πατήστε το σας παρακαλώ να πάμε. Από μαύρο να γίνει άσπρο. Και όσοι είστε από άλλα κινητά, από κόκκινο να γίνει άσπρο. Ναι. Αυτό. Γιατί παίζω σαν ο μπας. Κάνε ulti. Ωραίος. Πώς μην πάρεις την μπάλα. Γιατί πας τόσο γρήγορα. Ξέρω. Όχι ρε. Μπρο. Σπαστικό. Ο Έντζελο κάνει κάτι. Όχι, το έχεις. Πω. Επίσης, λοιπόν, θα παίξουμε ένα τελευταίο μάτι να πάμε 100 και αυτό θα είναι το βίντεο για σήμερα. Και όπου να είναι λογικά θέλετε, αν θα λέω να κάνουμε βίντεο, θα σας πω εσείς. Θέλω να μου πείτε, να κάνουμε Free Fire που είναι σαν το Fortnite, να κάνουμε Stable Guys, το οποίο εντάξει όλοι το ξέρετε φαντάζομαι, ή να κάνουμε Squad Busters. Πείτε μου ένα από τα τρία. Squad Busters, οκ. Α, κίνησε με. Φέτος. Όχι. Καλό. Φάτε. Φάτε ρε, όχι. Ουρος. Ωραία φίλε. Δεν σ' ακούτε καλά μπρο. Μπράβο. Αν κερδίσουμε, μπράβο σας. Βάλ' το. Ωραία, κερδίσαμε το πρώτο. Βάλαμε το πρώτο γκολάκι. Βάλαμε το πρώτο γκολάθο. Let's go! Πάρε την ούλτη σου αρχικά. Φέρε πάσα. Πάσα ρε! Ρε φίλε σου λέω δώσε πάσα. Εγώ. Ναι εσύ. Ο άλλος που είχε πάνω, εγώ. Δεν σου σε πάσα και μετά έχεις εσύ και γι' αυτό σου είπα ρε. Ο Κλάνης γιατί κάνει, από πότε κάνει τόσο damage ο Κλάνης. Μπράβο του.
Δέκα kills έκανες. Τι guys! Τα καταφέραμε! 100 κύπελα! Και όσοι επίσης θέλετε να με κάνετε friend, αυτό εδώ είναι το QR, το ID και αυτό εδώ είναι το QR. Εγώ συγκεκριμένα πιο πολύ χρησιμοποιώ το ID για να κάνω friends. Εντάξει, όσοι θέλετε, εντάξει. Πάτε, όσοι δεν ξέρετε πάτε εδώ πέρα και γράφετε εδώ πέρα το ID και ή πάτε εδώ πέρα και κάνετε το scan QR code. Ορίστε. Και έχουμε και δύο πραγματάκια από το Brawl Pass. Πάμε να τα δούμε. 1000 coins. Καλά είναι. Καλά είναι. Και ένα στρεντροπάκι με βλακίες, έτσι. Super L. Εάν θέλετε πείτε μου εάν θέλετε μπορείτε να μου πείτε. Θέλετε να κάνω box opening στην επόμενη σεζόν. Γιατί έτσι κι αλλιώς τελειώνει σε λίγο καιρό. Και αυτό ήταν το βίντεο. Bye και τα λέμε.